Γεια σας, το καλοκαίρι σχεδόν έχει τελειώσει και ξεκινάει το φθινόπωρο. Εμείς όμως συνεχίζουμε να κάνουμε αυτό που κάνουμε και θα γράψουμε ένα βίντεο σήμερα το οποίο έχει διάφορες σκηνές από ωραία ψάρια, τα οποία είναι κλασικά ψάρια Μεσογείου, αλλά έχουμε και από ένα ταξίδι του εξωτερικού. Πάμε να δούμε όμως ένα-ένα ποια είναι αυτά τα ψάρια. Στο βίντεο που ακολουθεί, παρόλο που θα δούμε ένα γνώριμο στους μεσογειακούς ψαροκυνηγούς ψάρι, το μαγιάτικο, είναι τραβηγμένο σε μια άλλη χώρα, σε ζεστό νερό, αλλά με λίγο διαφορετικές συνθήκες και περιβάλλον από ό,τι επικρατεί στη Μεσόγειο. Οι συνθήκες αυτών των ψαριών πάνω κάτω είναι ίδιες με αυτές των ψαριών της Μεσογείου, απλά οι πληθυσμοί αντιλαμβάνεστε ότι είναι διαφορετικοί και ως εκ τούτου είναι λίγο πιο εύκολο να πιάσει κανείς μεγάλα θυράματα αυτού του είδους. Το συγκεκριμένο ψάρι είναι περίπου 18 κιλά, έχει πιαστεί μία μέρα με χαμηλή ορατότητα και χαμηλές συνθήκες φωτισμού, αλλά το έντονο ρεύμα και ο τρόπος που πλησιάζει το ψάρι προς το μέρος μου είναι εντυπωσιακά. Πάμε όμως να δούμε πώς έγινε η σύλληψη αυτού του ψαριού και να πούμε κάποια πράγματα ακόμη γι' αυτό. Βρίσκομαι σε ένα μεσοπέλαγο κεφάλι, όπου το ρηχό του, το πάνω μέρος της δομής είναι περίπου γύρω στα 15 μέτρα και έχει ένα σκαλοπάτι που κατεβαίνει, αν θυμάμαι καλά, περίπου άλλο τόσο. Αποφασίζω να κατέβω, να κάνω ένα καρτέρι στο χείλος του σκαλοπατιού, στο χείλος δηλαδή του κεφαλιού, αλλά όταν φτάνω σε αυτό το σημείο είναι πολύ δύσκολο να σταθώ εκεί εξαιτίας του ρεύματος που έχει. Και αποφασίζω λοιπόν να κατέβω κάτω στη βάση του κεφαλιού, στη ρίζα δηλαδή της δομής. Εκεί, σε αυτό το σημείο, όπως θα δείτε, επικρατεί πάρα πολύ έντονο ρεύμα και πάλι και το μαγιάτικο πλησιάζει κόντρα στο ρεύμα και εγώ, ενώ είναι μπροστά μου το ψάρι και το βλέπω να κινείται σχεδόν σε slow motion, καθυστερώ λίγο τη βολή, γιατί πολύ απλά προσπαθώ να μετακινήσω το όπλο και όπως θα δείτε, το όπλο από το έντονο ρεύμα και από την αντίσταση που έχει ανεβοκατεβαίνει και δεν μπορώ να στοχεύσω πολύ καλά, ώσπου σε κάποιο σημείο τέλος πάντων μου δίνεται η ευκαιρία, πατάω το σκανδάλι και τα υπόλοιπα θα τα δείτε στο βίντεο.
Την ίδια μέρα λοιπόν που έπιασα το μαγιάτικο που είδαμε στο προηγούμενο βίντεο, εννοείται πως δεν ήταν μόνο αυτή η μία βουτιά της ημέρας, είχα κάνει και άλλες προηγουμένως και μετά από αυτό, στις οποίες συνάντησα αρκετές φορές διάφορα είδη ψαριών, μεταξύ των οποίων και ένα κοπάδι με μεγάλα μπαρακούντα. Θα δείτε ότι σε μια βουτιά αυτή που θα παίξει τώρα, ας πούμε, το βίντεο της, θα δείτε ότι τα ψάρια με κάνουν κύκλο και περνάνε κοντά μου 4 φορές. Αυτό που μου κάνει εντύπωση είναι το εξής, ότι σε αυτό το συγκεκριμένο ταξίδι που έκανα, είδα πάρα πολλά κοπάδια με μπαρακούντα σε διάφορες περιοχές. Σχεδόν όλες τις φορές, το ίδιο και αυτή που φαίνεται στο βίντεο, υπάρχει ένα ψάρι μέσα σε όλα αυτά το κοπαδιό, το οποίο είναι κάπως, πώς να το πω, φαίνεται σαν να είναι πιο ταλαιπωρημένο, δηλαδή είναι άσπρο, με σημάδια και ξεχωρίζει ιδιαιτέρως από τα άλλα. Δεν ξέρω τι μπορεί να σημαίνει αυτό, αλλά μου έκανε εντύπωση και από τη στιγμή που ήταν βίντεο της ίδιας ημέρας σκέφτηκα ότι ίσως να ενδιαφέρει και εσάς να το δείτε. Πάμε να το δούμε. Μετά το προηγούμενο πλάνο με τα μπαρακούντα, πάμε να δούμε τα αντίστοιχα μεσογειακά μπαρακούντα, τα οποία είναι οι γνωστοί σε εμάς λούτσι. Ο λούτσος είναι ένα πολύ ιδιαίτερο και γευστικό ψάρι με πολύ έτσι επιθετικό χαρακτήρα, θα μπορούσε να πει κανείς, ο οποίος χαρακτηρίζεται από ένα πολύ συγκεκριμένο πράγμα. Κινείται σε περιοχές, εννοείται, οι οποίες έχουν κοντά μεγάλο βάθος, είτε εντελώς στο μπλε νερό, αλλά το βασικό χαρακτηριστικό για το που θα συναντήσει ο ψαροκυνηγός το λούτσο έχει να κάνει με τη φωτεινότητα του νερού, όχι με τη διάβγεια, με τη φωτεινότητα. Το οποίο τι σημαίνει? Νωρίς το πρωί ο λούτσος θα βρεθεί πολύ ρηχά. Όσο περνάει η ώρα και ο ήλιος σηκώνεται πιο ψηλά, ο λούτσος θα μετακινηθεί πιο βαθιά. Αντίστοιχα, όσο προχωράει πάλι η μέρα και εξελίσσεται και ο ήλιος συνεχίζει προς τη δύση του, τότε ο λούτσος θα αρχίσει να έρχεται πάλι προς τα πιο ρηχά νερά. Αυτό είναι, θα μπορούσαμε να πούμε, το σημείο αναφοράς, το οποίο μπορεί να χρησιμοποιήσει ο ψαροτοφεκάς για να βρει, να έρθει σε συνάντηση με αυτό το είδος του ψαριού.
επόμενο πλάνο που θα δούμε είναι από μια πολύ ωραία στήρα. Σε αυτή τη βουτιά καταδύομαι σε ένα μέρος το οποίο είναι γνώριμο σε μένα από πάρα πολύ παλιά. Δηλαδή είναι ένα μέρος που ψάρευα από τα νιάτα μου, θα μπορούσα να πω. Και κατεβαίνοντας δεν βλέπω κάτι που να μου κινεί το ενδιαφέρον, αλλά έχοντας πληροφορίες από το παρελθόν για το τι ψάρια κολυμπάνε εκεί, αποφασίζω όντως να φτάσω κοντά στο πάτο, ας πούμε, και να κάνω ένα καρτέρι και να δω πώς θα εξελιχθεί. Πράγματι, λίγο πριν ακουμπήσω και κρυφτώ στο πόστο που έχω επιλέξει κατεβαίνοντας, βλέπω μία στήρα να αιωρείται λίγα μέτρα πιο μακριά από εμένα και αποφασίζω να κάνω ένα καρτέρι. Εκεί, κατά τη διάρκεια του καρτεριού, αρχίζω και βλέπω αρκετά πιο μακριά όμως, αν δεν κάνω λάθος, 4 ή 5 ακόμη στήρες, οι οποίες είναι λίγο καλύτερες σε μέγεθος από αυτήν. Όχι ότι αυτή ήταν μικρή, η αλήθεια είναι, απλά καταλαβαίνετε ότι ο ψαροντοφεκάς πάντα κοιτάζει το καλύτερο, πάντα κοιτάζει το μεγαλύτερο, πάντα κοιτάζει το πιο σοβαρό θύραμα, ας πούμε. Όπως και να έχει, τέλος πάντων, αυτό που κάνω είναι περιμένω η στήρα αυτή, ακριβώς επειδή βρίσκεται πάνω από μια περιοχή άμμου, δεν θέλει να αφήσει την περιοχή της άμμου και να περάσει, ας πούμε, πίσω από το βράχο στον οποίο έχω κρυφτεί εγώ. Το συνειδητοποιώ μετά από κάποια ώρα, οπότε αποφασίζω και βγαίνω εγώ λίγο έξω από το πόστο μου. Αυτή φαίνεται να έχει αρχίσει να ανησυχεί λιγάκι, και αυτό μπορούμε να το καταλάβουμε επειδή κατεβαίνει υψομετρικά, ας πούμε, πιο κοντά στο βυθό και είναι έτοιμη να γυρίσει να φύγει, αλλά εντάξει, την προλαβαίνει το όπλο και τα υπόλοιπα, ας πούμε, μπορείτε να τα δείτε και μόνοι σας.
Κλείνοντας αυτό το βίντεο, θα ήθελα να σας πω ότι αυτό που κάνουμε εδώ είναι μια προσπάθεια καταγραφής των εμπειριών που έχω ως ελεύθερος δίτης, ως ψαροκυνηγός, και δεν έχει σε καμία περίπτωση το σκοπό να κάνει επίδειξη ή να συμπαρασύρει κάποιους να προσπαθήσουν πράγματα κτλ. Εγώ μέσα από αυτά τα βίντεο προσπαθώ να δώσω κάποιες πληροφορίες έτσι αποσπασματικά, οι οποίες πάντα πρέπει να φαίνονται και να επεξεργάζονται από εσάς, να τις βλέπετε δηλαδή και να τις επεξεργάζεστε με κριτική ματιά, με κριτικό μάτι, και αν θέλετε πραγματικά να εξελιχθείτε σε αυτό που κάνετε, απευθυνθείτε σε μια σχολή ελεύθερης κατάδυσης και υποβρυχίου κυνηγείου, ούτως ώστε να μάθετε δομημένα και εμπεριστατωμένα με μια σειρά τα πράγματα, ούτως ώστε να είστε πιο ασφαλείς και να ευχαριστιέσετε περισσότερο την δραστηριότητα που όλοι αγαπάμε και κάνουμε. Να είστε καλά και θα σας δώσω το επόμενο βίντεο.